δωρούμενος και των σοφυλάτων, δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και το Ο συνταξιούχος έρχεται στην απόγνωση, δεν μπορεί να πάρει ένα παιχνίδι για τα εγγόνια του. Ο άνεργος, 1.800.000 άνεργοι είναι σε όλη την Ελλάδα. 3.500 συμπολίτες μας οικογενειάρχες αυτοκτονήσαν, πήδηξαν από τα μπαλκόνια γιατί δεν άντεξαν. Αυτή η κατάσταση που ζει ακόμα και ο ιδιοκτήτης ενός διαμερίσματος, ενός χωραφιού που έρχεται με τη βαριά φορολογία να το πάρει, η σπρακτική εταιρεία. Αυτή η κατάσταση όλη μπορεί να έχει ένα τέλος αν όλοι μαζί αποφασίσουμε ότι θα τελειώσει εδώ. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες. Εδώ καθώς είμαστε όλοι μαζί συμπληγμένοι, οι γείτονες ή τα πρώτα φέροντες και όλοι εμείς ο ευσεβής λαός, ας την παρακαλέσουμε την Παναγία μας, ας την οικετεύσουμε και πάλι να βοηθήσει την πατρίδα μας και πάλι να σώσει την Ελλάδα μας. Και όλοι εμείς ας μην φυστούμε πόπων και αγώνων για έναν και μόνο σκοπό, γιατί οφείλουμε να παραδώσουμε στα παιδιά μας κάτι πολύτιμο, μια Ελλάδα υπερήφανη, μια Ελλάδα ζωντανή, μια Ελλάδα αντάξια της ιστορίας της και των λαμπρών αγώνων. Δηλαδή κάνονται ζωές και σας λέω, εδώ πέρα κάνουμε πολύ μεγάλο έργο. Δηλαδή, κύριε Πανταρέτη, προσπαθούμε να κρατήσουμε ζωντανό, ανοιχτό το κέντρο υγείας και με τη βοήθεια του Δήμου. Είναι καρδιολόγο να το μεγαλώσει καρδιακά επεισόδια, το οποίο μπορούμε να τα εκτιμήσουμε. Ναι, αλλά όταν δεν σου δικαιολογεί το νοσοκομείο να έχει τροποποιήσει κάποια και τα φάρμακα όλα που έχει η κυρία Πανταρέτη στο γραφείο.